Σήμερα θα δούμε δύο διαφορετικά μικρόφωνα low to medium budget, τα οποία μπορείτε να χρησιμοποιήσετε είτε για streaming, είτε για gaming, είτε για podcast και οτιδήποτε άλλο χρειαστείτε. Ξεκινάμε πρώτα μαζί με το low budget μικρόφωνο της HyperX, συγκεκριμένα το Solocast, το οποίο θα παρουσιάσουμε τα χαρακτηριστικά του και τον ήχο του. Οπότε τώρα μιλάω από το ίδιο μικρόφωνο της HyperX και έχει ένα touch button το οποίο κάνεις mute και unmute. Παίρνει τροφοδοσία με ένα απλό καλώδιο USB με Type-C, αλλιώς Type-C με Type-C, το οποίο έρχεται μαζί με τη συσκευασία. Μπορείτε, αν θέλετε, να προσθέσετε μία ψαλιδωτή βάση μικροφόνου. Το συγκεκριμένο μικρόφωνο, να πούμε, δεν έχει πρόγραμμα με Futures για ήχο και δεν έχει κάποιο κουμπί για ένταση ήχου. Τώρα πάμε στο δεύτερο μικρόφωνο που είναι medium budget, το οποίο είναι της Elgato, συγκεκριμένα το Wave 3, στο οποίο μιλάω τώρα. Να πούμε, σε θέμα λειτουργίας, εξωτερικά είναι περίπου το ίδιο με το πρώτο μικρόφωνο. Έχει στο πάνω μέρος touch button για mute και unmute, έρχεται και αυτό μαζί με τη μεταλλική του βάση και η τροφοδοσία του είναι πάλι USB και Type-C. Επομένως, αυτό που διαφέρει στο συγκεκριμένο μικρόφωνο είναι ότι έχει κουμπί για ένταση της φωνής και πρόγραμμα για τα διάφορα features και τον ήχο. Επομένως, σήμερα είδαμε δύο διαφορετικά μικρόφωνα. Ένα low budget μικρόφωνο της HyperX, το οποίο κοστίζει γύρω στα 50 με 70 ευρώ. Και της Elgato ένα medium budget μικρόφωνο, το οποίο κοστίζει 130 με 170 ευρώ. Ανάλογα σε τι καταστήματα θα το βρείτε. Επομένως, αυτά ήταν το βίντεο για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.